Πολίτες στα πρόθυρα νευρικής κρίσης. Πλατεία Βικτωρίας. Το πλιάτσικο σε ένα κατάστημα με κινητά τηλέφωνα γίνεται υπόθεση όλων. Των αγανακτισμένων κατοίκων που επιτίθενται με μένος κατά του αλλοδαπού. Εκείνου που βρήκε μέσα στην αναρχία της πόλης την ευκαιρία να ελεηλατήσει ξένη περιουσία. Πολίτες ξεσηκώνονται, επιτίθενται, λιτζάρουν, καταστηματάρχες φρουροί της περιουσίας τους και κάτοικοι βγαίνουν από τα σπίτια σε κατάσταση οργής και απόγνωσης και μοιραία παίρνουν την υπόθεση στα χέρια τους, χέρια που τα χτυπούν με ορμή πάνω στους μπουκαδόρους της περιουσίας τους. Μπροστά στην αδύναμη αστυνομία δράση παίρνει η αυτοδικία, αλλά και στοιχεία ακροδεξιά που βρίσκουν πρόσφορο έδαφος. Καταστηματάρχες και περαστικοί, αυτόκλητοι υπηρέτες του νόμου χτυπούν με ορμή τον κλέφτη που φυγαδεύει άρον-άρον η αστυνομία. Στις πόλεις της φωτιάς διαδηλωτές, αναρχικοί, αλλοδαποί, ακροδεξιοί, απλοί πολίτες και ένστολοι μοιράζονται ρόλους στο έργο του παραλόγου. Ένα έργο που μπορεί να πάρει διαστάσεις θρίλερ αν υπάρξουν θύματα, αν χυθεί αίμα. Σκηνή δεύτερη στο κέντρο της Πάτρας. Μετά τη διαδήλωση εφορμούν οι αναρχικοί. Σπάνε, πετούν μολότοφ, απειλούν και καταστρέφουν περιουσίες. Πολίτες από τη μία, κουκουλοφόροι από την άλλη και στη μέση πυρπολημένη κάδη. Ο πετροπόλεμος αρχίζει και οι κάτοικοι σηκώνουν τις πέτρες και ανταπαντούν. Η κατάσταση έκρηθμη. Ποια πρόσωπα βρίσκονται πίσω από τις κουκούλες και ποια χωρίς αυτές. Όσοι ήταν μεταξύ Αγίου Νικολάου και Ερμού ήταν χρυσαυγίτες. Βολεύει πάρα πολλούς την αντίδραση του ελληνικού λαού που επιτέλους αγανάκτησε να την ονομάζουν χρυσαυγίτες. Ο δήμαρχος της Πάτρας κρατά στα χέρια του ένα από τα φεϊ βολάν που γέμισαν το πρωί τους δρόμους της πόλης.